Γνωριστήκαμε σε ένα event επιχειρηματικότητας που λέγεται Startup Weekend Next. Γίναμε ομάδα εκεί. Η Gliom News είναι μια εφαρμογή περιήγησης για μουσεία και εκθεσιακούς χώρους, η οποία μοιράζεται ενδιαφέρουσες ιστορίες για τα εκθέματά του. Το όνομά της βγαίνει από τη μούσα Κλειό, η οποία είναι η μούσα της ιστορίας, γιατί όπως και η Κλειό λέμε ιστορίες για τα εκθέματα που περιέχουν μέσα στα μουσεία και δίνουμε στον επισκέπτη να καταλάβει αυτό που βλέπει. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να φέρουμε τον κόσμο πίσω στα μουσεία. Και δεν είμαστε ξεκάθαρα μια εφαρμογή ξενάγησης, αλλά μια εφαρμογή που σου ανοίγει τα μουσεία και προσκαλεί τον επισκέπτη πίσω και μάλιστα όχι μόνο μία φορά, ανανεώνοντας το περιεχόμενο, που είναι ένας μηχανισμός ο οποίος είναι ήδη υλοποιημένος. Το μουσείο μπορεί να ανανεώνει τις ιστορίες του και να ξανακαλεί τους επισκέπτες. Αυτός που χρεώνεται είναι το μουσείο ή το εκθεσιακός χώρος. Και αυτό πάντα ανάλογα με το πακέτο που διαλέγει. Και αυτό θέλουμε να το διατηρήσουμε έτσι, δηλαδή για τους επισκέπτες θέλουμε να είναι δωρεάν. Εμείς τους τελευταίους μήνες δουλεύουμε στο Orange Grove, το οποίο είναι ένας συνεργατικός χώρος στο κέντρο της Αθήνας, όπου νέοι άνθρωποι έρχονται και με βοήθεια από εδώ, σεμινάρια, μέντορες, που δημιουργούν και προσπαθούν να κάνουν την ιδέα τους επιχείρηση. Είναι μια πρωτοβουλία της Ολλανδικής Πρεσβείας που στηρίζει τις νέες ομάδες και τους νέους ανθρώπους να υλοποιήσουν αυτό που έχουν στο μυαλό τους και να το κάνουν πραγματικότητα. Ακούμε συνεχώς και τα μουσεία και τους επισκέπτες μας, που αυτοί ξέρουν στην ουσία το τι χρειαζόταν να τους δώσουμε καλύτερα. Ο ανταγωνισμός είναι τεράστιος, υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές, αν ανοίξεις ένα App Store, ειδικά για την Αθήνα και την Ελλάδα, και αυτό είναι μία από τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε όταν κάνεις μια εφαρμογή ξενάγησης. Όταν ανοίγουν την Gliom News, πιστεύουν ότι θα δουν τεράστια κείμενα, αλλά τους διαψεύδουμε και γι' αυτό έρχονται πάλι πίσω. Κάτι άλλο διαφορετικό είναι ότι ο χρήστης μπορεί να πει τη γνώμη του πια σε ένα μουσείο όσον αφορά τα αντικείμενά του, τα εκθέματά του, να δηλώσει ποιες ιστορίες του άρεσαν και το μουσείο αντίστοιχα να εξελίξει τις εκθέσεις του και τα ίδια του τα εκθέματα, λέγοντας διαφορετικές ιστορίες. Ήταν πολύ ενδιαφέρον ότι ήρθαν τελικά 450 άτομα στο launching event. Και ακόμη καλύτερο ήταν ότι μετά από την ξενάγηση οι χρήστες συνέχισαν να διαβάζουν ιστορίες, δηλαδή αφού είχαν φύγει από το μουσείο. Οπότε το όνειρό μας είναι να ενώσουμε τα μουσεία, να κάνουμε τους επισκέπτες να καταλάβουν αυτό που βλέπουν και να πούνε αυτό που λέμε εμείς, σκέψου μουσείο, σκέψου Κλειό. Είμαι ο Γιάννης Νικολόπουλος, είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός από το Πανεπιστήμιο της Πάτρας και στην Gliom News έχω αναλάβει τα καθήκοντα του προγραμματιστή και ό,τι features μας λένε οι επισκέπτες και τα μουσεία του θέλουν, να βρω πώς θα υλοποιηθεί και να το υλοποιώ εγώ ή κάποιοι συνεργάτες μας. Είμαι η Δάφνη Τσεβρένη, είμαι απόφοιτος του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών και είμαι το επιχειρηματικό κομμάτι της ομάδας. Είμαι ο Ανδρέας Φατούρος, είμαι συντηρητής αρχαιοτήτων και έργων τέχνης και είμαι το μυαλό πίσω από τις ιστορίες.